Όλοι αυτοί που από το ειστέρημα και όχι από το περίσσευμά τους αισθάνονται τους άλλους ως αδελφούς και δεν μπορούν να αναπαύσουν τη συνείδησή τους όταν τους βλέπουν να υποφέρουν, να μην έχουν τα φάρμακά τους πρωτίστως, τα τρόφιμά τους, τα ρούχα τους όπως τα έχουν εκείνοι. Σήμερα εγώ σας ευχαριστώ, γιατί με αυτήν σας την προσφορά γίνεστε εσείς, η νέα τηλεόραση, οικοδεσπότης αυτού του γιορτινού τραπεζιού για όλους. Θέλω όμως να σας πω πως αυτό το γιορτινό τραπέζι στην Εκκλησία το στείνουμε καθημερινά και είναι όντως γιορτή όταν έχουμε να παρέχουμε αυτά που μας εμπιστεύονται οι άνθρωποι μας. Και είμαστε εδώ και μαζί σας πραγματοποιούμε αυτήν την ζητία, αυτή τη ζητιανιά. Αλλά είναι όμορφο να ζητιανεύεις για τους αδελφούς σου. Υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι που πλέον υποφέρουν στο κεντρικό συσίτιο της Μητροπόλεως και σε συνεργασία με τα ενοριακά συσίτια μας έχουμε φτάσει στις 950 μερίδες φαγητού μέχρι και 1000 για πρόσωπα τα οποία είναι δικά μας πρόσωπα, είναι πρόσωπα της διπλανής πόρτας πλέον. Είναι άνθρωποι που μαστιγώνονται και λαιλατούνται από την λέλαπα της οικονομικής κρίσεως και ευτυχώς που οι άνθρωποι εμπιστεύονται την Εκκλησία, αγαπούν πάρα πολύ τους φτωχούς, έχουμε πάρα πολλούς φιλόπτωχους, έχουμε πάρα πολλούς ελεήμονες ανθρώπους παρά την δυσκολία που έχει χτυπήσει όλες τις πόρτες και όλα τα νοικοκυριά πλέον και βλέπουμε έτσι η αλληλεγγύη να νικάει, την αδιαφορία και η ευαισθησία να πριτανεύει έναντι του εγωκεντρισμού. Εκείνο που έχει μεγάλη σημασία είναι ότι πρέπει να καταλάβουμε το τι γίνεται δίπλα μας. Θα είναι παράλογο, περίεργο, να μην καταλαβαίνει κανένας το τι συμβαίνει πλέον γύρω του. Είναι πάρα πολύ δύσκολες οι εποχές, είναι πάρα πολύ δύσκολα τα πράγματα, είναι πάρα πολύ μεγάλα τα προβλήματα του κόσμου. Υπάρχει μια μεγάλη ηθική και υλική κατάπτωση, αλλά πρώτα εκείνο που έχει πολύ μεγάλη σημασία είναι να δούμε ότι πολλοί κόσμος έχει ανάγκη και από τη στιγμή που ο κόσμος έχει ανάγκη, ο υπόλοιπος όλος κόσμος είναι υποχρεωμένος να βοηθήσει. Αυτό είναι το πιο σημαντικό από όλα. Έτσι πρέπει να το δούμε και να είμαστε και ευτυχισμένοι που εμείς, δόξα σε ο Θεός, δεν έχουμε τέτοια προβλήματα που έχουν οι άλλοι. Αυτό δεν σημαίνει ότι θα επαναπαυθεί ο καθένας στο δικό του και δεν θα κάνει τίποτε, μα τίποτε για να προσφέρει. Είμαστε υποχρεωμένοι να το κάνουμε. Οι εποχές είναι πολύ δύσκολες για όλους. Γύρω μας γίνονται πράγματα που δεν φανταζόμασταν ότι μπορούν να συμβούν στη χώρα. Πιστεύω όλοι μαζί, άμα βοηθήσουμε ο ένας τον άλλον, καταφέρουμε σημαντικά βήματα. Να πάμε και στον Αναστάση. Είμαστε χαρούμενοι που είμαστε καλεσμένοι σήμερα εδώ. Είναι ευχαρίστησή μας, το κάνουμε με τη θέλησή μας. Γίνεται μια σημαντική προσπάθεια νομίζω σήμερα. Θέλουμε να συμβάλλουμε και εμείς από την πλευρά μας στην προσπάθεια που γίνεται, να βρεθούν όσο το δυνατόν περισσότερα χρήματα, όσο το δυνατόν περισσότερα συσίτια, για να μπορέσει ο κόσμος που τα έχει ανάγκη να μπορέσει να τα λάβει.